σώσον, Κύριε, των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομίαν σου. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και των σων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Χριστό ημών αδελφός
κατοικούντων υπαρεπιδημούντων επιπολιτάφη, των ενωριτών επιτρόπων, συνδρομητών αφιερωτών και ευλαβών προσκυνητών της Αγίας Εκκλησίας αυτής. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κύριε ήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και συ την δόξα να αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Σώσον Κύριε τον λαόν σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων μπορούμενος και των σοφυλάτων δια τους αυτούς σου πολίτευμα. Κύριε, τον λαό σου
Χριστό το Βασιλείο των Θεών, δέστε προσκυνήσαμε και προσφέσουμε αυτό Χριστό το Βασιλείο και Θεό ημών. Ευλόγη η ψυχή μου των Κύριων, Κύριο Θεό το μεγάλη της φώτρα. Εξομολόγηση και μεγαλοπρέπεια ενεδίσω αναβαλόμενος τόσο σημάτων. Εκτείνω των ουρανούς σιδέρινος στεγάτων επίταση τα υπερόα του. Ότι δίνουν έτσι την επίταση αυτού ο περιπατών επιτερήμων ανέμων. Ο ποιόν τους αγγέλους αυτού πνεύματα και τους λειτουργούς αυτού πυρός φλόγα. Ο θεμελιών την γη επί την ασφάλεια αυτής του πληθύσεται εις τον αιώνα του αιώνος. Άπιστος ο συμμάχιον των περιβόλιων αυτού εκ των ωραίων των δεΐτατα. Από επιτιμήσεως σου φέρνησονται από φωνής προτής του μιλιάδου. Αναμένουν συνόδοι και καταμένουν παιδεία εις τον τόπο εθελεγίωσας αυτά. Όριον έχουν, που ου παρεμέρσονται, που δεν επιστρέψουν οι κατήξες. Που εξ αποστέλων πηγάς εν φάραξην αναμέσων των ωραίων διελεύσονται ήτατα. Ότι ούσι πάντα τα θηρία του αγρού προσδέξονται όναρνοι δείξαν αυτόν. Επ' αυτά τα παιδινά του ουρανού κατασκηνώσει εκ μέσου των μενών δώσει φωνή. Ότι ζωνόροι εκ των υπερών αυτού από καρπού των έργων σου χορταστήσεται η γη. Που εξαναφέρουν χόρτων και στήνεση και ευλόγη τη δουλεία των ανθρώπων, του εξαγαγήν άντων εκ της γης και ίνος εφέρνει καρδίαν ανθρώπων. Που η λαβή είναι πρόσωπον ενελαίων και άτος καρδίαν ανθρώπων στηρίζει. Χορταστήσονται τα ξύλα του πεδίου, εκέφροι που λιβάνουν αντίθεσαν. Εκεί σπρουθία ενός εύθουσι του ερωτηρού η κατοικία ηγείται αυτόν. Όρικα υψηλά θεσελάκης πέτρα καταφυγή του λαγωής. Επίσης σε γήινης καιρούς ο ίδιος έγνω την δύσιν αυτού, έρθους φώτος και γέρτονης. Εν αυτοί διελεύσονται πάντα τα θηρία του δρυμού. Σκηνιοριόμενοι του αρπάσε και ζητήσε παρά το Θεό πρόσιν αυτής. Ανέκρινε ο ίδιος και συνήχθησαν και εις τας μάντρας αυτών κοιταστήσονται. Εξελεύσεται άνθρωπος επί το έργον αυτού και επί την εργασία αυτού έως εσπέρας. Όσε μεγαλύνθη τα έργα σου, Κύριε, πάντα εν σοφία επίσας, επληρώθη η γη της κτήσεώς σου. Αυτή η θάλασσα η μεγάλη και ευρύχωρος, εκεί αρπετά, ο νουκ έστειν αριθμός ζώα μικρά με τα μεγάλα. Εκεί πλοία διαπορεύονται βράκων ούτως ονέπλασας εν παίζουν αυτοί. Πάντα προσέφρον το χώσει, δούνε την τροφήν αυτών εις εύκαιρον, δόντος σου αυτής η λέξουσι.
άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν. Της Παναγίας Ατράντου υπερευλογημένης εν δόξου εστίν ημών Θεοτόκου και Παρτένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες και αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα.
Αποφυλακής Τροίας,
Μακάριος άνθρωπος ως έβρε σοφία και θνητός ως είδε φρόνηση. Χρήσον γαρακτήν εμπορεύεστε ή χρυσίου και αργυρίου θησαυρούς. Τιμιωτέρα δε εστί γήθων πολυτερών, ούκ αντιτάσσεται αυτή ουδέν πονηρών, εύνωστος εστί πάση της εγκύτουσιν αυτή, πάντε τίμιον, ούκ άξιον αυτής εστί. Εκλά του στόματος αυτής εκπορεύεται δικαιοσύνη, νόμων δε και έλεον επιγνώσεις φορεί. Τι γαρούν ακούσατε με ο τέχνα, σεμνά γαρτερό, και μακάριος άνθρωπος, ως θα σε εμάς οδούς φυλάξει. Εγάρ εξοδή μου έξω της ζωής, και ετοιμάζεται θέλησης παρακυρίου. Δια τούτο παρακαλώ ημάς και προείε με εμήν φωνήν εις ανθρώπου, ότι εγώ η σοφία κατεσκεύασα βουλήν και γνώσιν και έννοιαν εγώ επεκαλεσάμι. Εμεί βουλή και ασφάλεια, εμεί φρόνησης, εμεί δεηστής. Εγώ τους εμέ φιλούντας αγαπώ, οι δε εμέ ζητούντες ευρύστους η χάρη. Νοήσατε την άτακη πανουργία, οι δε απέδευτοι έντεστε καρδία. Εισακούσατε μου, οι δε απέδευτοι και πάλι. Σεμνάγαρελο και ανοίγω από χιλέον ορθά, ότι αλήθειαν μελετήσει ο λάμπης μου, ευδελιγμένα δε εναντίον εμού χίλιοι ψευδοί. Με τα δικαιοσύνης πάντα τα ρήματα του στόματός μου, ουδέν εν αυτής σχολιών, ουδέ στραγγαλιώδες. Πάντα ευθέα εστί νοούση και ορθά της ευρύστου συγγνώση. Διδάσκω καρινήν αληθή, ή να γέννηται εν Κυρίω η ελπίσιμον και πληστήσεστε πνεύματος. Παροιμιών το ανάγνωσμα. Σοφία πρόσχομαι. Στόμα δικαίου αποστάζει σοφίαν, γλώσσα δε αδίκου εξορείται. Χίλιοι ανδρών δικαίων επίστανται χάριτας, στόμα δε ασεβών κατασπέπεται. Ζυγίδων βέλημα ενώπιον Κυρίου, στάθμιον δε δίκαιον δεκτό αυτό, που εάν εισέλθει ύβρις, εκεί και ατιμία. Στόμα δε ταπεινών μελετά σοφίας, τελειώτης ευθέων οδηγήσει αυτούς, και υποσκελισμός αθετούντων προνομεύσει αυτούς. Ουκ ωφελείς υπάρχοντα εν ημέρα θυμού, δικαιοσύνη δερίσεται από θανάτου. Από θανόν δίκαιος έλειπε μετάμενον, πρόχειρος δε γίνεται και επίχαρτος ασεβών απώλεια. Δικαιοσύνη ανώμου ορθοτομίων τους, ασέβεια δε περιπίπτει αδικία. Δικαιοσύνη ανδρών ορθών ρίσεται αυτούς, τη δε απουλία αρίσκονται παράνομοι. Τελευτήσαντος ανδρός δικαίου, υπόλοιπε ελπίς, το δε κάφημα των ασεβών όλητε. Δίκαιος εκδήρας εκδίνει, ανταυτού δε παραδίδωται ο ασεβής. Εκ σώματι ασεβών παγείς πολίτες, αίσθησης δε δικαίων έβοδος. Εν αγαθής δικαίων κατόρθωτε πόλης, και εν απολία ασεβών αγαλίαμα. Εν ευλογία ευθέων υψωθήσετε πόλης, στόματε δι' ασεβών κατασκαπήσετε. Μικτηρίζει πολίτας εν δεής πρενών. Ανήρ δε φρόνικος, ησυχία ανάγκη. Σοφία ονομώντος το ανάγνωσμα. Σοφία πρόσχομαι. Δίκαιος εάν φτάσει τελευτήσε, εν αναπαύση έστε. Γύρας γα τίμιον ούτω πολυχρόνιο, ουδέα δε υποετών μελέτητε. Πολιάδε στη φρόνησης ανθρώπης, και ηλικία γύρος βίος ακινίδωτος. Ευάρεστος Θεό γενόμενος ηγαπήθη, και ζών μεταξύ αμαρτωλών μετετέθη. Ηρπάγει, μη κακία ανάψη σύνεσιν αυτού, ή δόλος απατήσει ψυχήν αυτού. Βασκανία γαρφαβολότητος αμαυρεί τα καλά, και ρεμβασμός επιθυμίας μεταλλεύει νου άκρα. Τελειωθείς εν ολίγο, επλήρωσε χρόνους μακρούς. Αρεστή γάρη του Κυρίω η ψυχή αυτού, δια τούτο έστρεψε εκ μέσου πονηρίας. Οι δε λαοί δόντες και μη νοήσαντες, μη δε θέντες επί διανία των τιούτων, ότι χάρις και έλεος εν ισοσύης αυτού,
και επισκοπία της εκλεκτής αυτού. Υπομεν πάντες εξ όλης της ψυχής και εξ όλης της διανοίας ημών, υπομεν. Ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Κύριε Παντοκράτορ, Θεός των Πατέρων ημών, Θεομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε, ελέησον. Ελέησον ημάς ο Θεός και τα το μέγα ελεός σου Θεομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Ησυχίου. Και τους υπορροστατούντος αυτό Αγίου Αρχιερέως Παντελεήμονος, του κεκτημένου των αδελφών ημών των ιερέων, ιερομονάχων, ιεροδιακόνων και μοναχών και πάσης τους εν Χριστώ ημών αδελφότητων. Ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Θεόμεθα υπερελαίους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων ή παρεπιδημούντων εν την πόλη ταύτη, των ενωριτών επιτρόπων, συνδρομητών, αφιερωτών και ευλαβών προσκυνητών, του Αγίου και Ιερού Ναού τούτου. Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Δεόμεθα υπέρ των μακαρίων και αηδήμων κτητόρων της Αγίας Εκκλησίας ταύτης και υπέρ πάντων των προαναπαυσαμένων πατέρων και αδελφών ημών, των ενθάδεν σεβοσκημένων και απανταγώ ορθοδόξων. Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ των καρποφορούντων και καλλιεργούντων εν το Αγίο και πανσέπτο ναό τούτο, κοπιόντων, ψαλόντων και υπέρ του περιεστώτος ναό, του απεκτεθωμένου το παρασού μέγα και πλούσιον έλεος. Κύριε, ελέησον. Ω Κύριε ημών και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να αναπέμπουμε, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικαιαή, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Καταξίωσον, Κύριε, εν τη εσφαίρα ταύτη και καταπαρτήτως φυλάς να υπάρχει. Ευλογητός η Κύριε Θεός των Πατέρων ημών και ερετών και δεδοξασμένων το όνομά Σου εις τους αιώνας. Αμήν. Γέννητο, Κύριε, το Θεός εφ' ημάς καθάπερ ελπίσαμε. Ευλογητός η Κύριε, ένταξον τα δικαιώματά Σου. Ευλογητός η Δέσποτα, συνέχισον τα δικαιώματά Σου. Ευλογητούς οι Άγιοι, εφώτισον τα δικαιώματά Σου. Κύριε, το ελαιός Σου στον αιώνα θα έκανα τον Συ πρέπει ένος, Συ πρέπει ύμνος, Συ τον θα πρέπει το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα της, νυν και αεί και τους αιώνας των αιώνων. Πληρώσουμε την εσφαιρινή ερέηση ημών το Κύριο. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, τη συγχαρητήρια.
και πάσα τη ζωή ημών,